Χαίρετε, χαίρετε. Τέταρτο επεισόδιο της σειράς με το save για τη Liverpool. Και μιας και είστε και γουρλίδες, όπως είδατε και στο προηγούμενο βίντεο, στο τρίτο επεισόδιο, με την ανατροπή με την Tottenham και την νίκη με τη Leverkusen, πάμε σήμερα να δούμε τι θα δούμε. Θα δούμε τον επαναληπτικό με την Paris Saint-Germain για τους 8 του Champions League. Αλλά ας δούμε που είχαμε μείνει. Είχαμε μείνει στο 3-1 με τη Leverkusen. Παίξαμε μετά εντός έδρας με την Aston Villa. Έχω να σας πω και καλά νέα και άσχημα νέα. Θα τα δούμε στην πορεία. 2-0 την Aston Villa, εύκολα, χαλαρά. Το χρειαζόμασταν νωρίς προηγηθήκαμε με Ζίβκοβιτς. Μπεραχίνο, ο οποίος ως τώρα έχει σημειώσει 29 γκολ. Ο τύπος κάνει αυτό που έκανε πέρυσι ο Ρίτζι. Ο Ρίτζι έχει σημειώσει, αν δεν κάνω λάθος, 16. Καλά είναι και αυτά. Για δεύτερη χρονιά έτσι, σχεδόν βασικός, καλά είναι. Ο Μπεραχίνο, φανταστείτε ότι έχουμε Απρίλη, είμαστε Απρίλη στο save, από τον Δεκέμβρη και μετά πήρε τα πάνω του. Παίζουμε με την Crystal Palace, 5-1. Πολύ καλή εμφάνιση. 3 γκολ ο Μπεραχίνο, ένα Λαλάνα και ένα αυτογκολ. Βλέπετε και εδώ από τις ευκαιρίες. Δεν είχαμε κανένα πρόβλημα ούτε με την Crystal Palace να κερδίσουμε, εύκολα και ωραία. Μετά ήταν λίγο τα δύσκολα με τη Southampton, που γενικά τη θεωρώ και δύσκολη ομάδα. Κερδίσαμε 1-3 εκτός έδρας και ήμασταν 0-3 μέχρι το 90 που μας μείωσε το σκορ η Southampton. Παίξαμε πολύ καλά, όπως βλέπετε και σε αυτό το παιχνίδι. Είδα ότι η ομάδα ξαναπαίρνει τα πάνω της και λέω ωραία, να διατηρήσουμε και την απόσταση στην Arsenal. Έλαμε όμως που ξεκινάνε τα άσχημα τα νέα. 2-1 από την Norwich. Σε ένα παιχνίδι που προηγούμασταν 0-1, οι ίδιες ευκαιρίες όπως βλέπετε, δηλαδή πιο πολύ χ ήταν το παιχνίδι, ισοβαριζόμαστε το 83 και στο 91 στην τελευταία φάση του αγώνα δεχόμαστε τον γκολ. Λέω εντάξει, τώρα. Τι να πω. Κατέβασα καλή εντεκάδα, η αλήθεια είναι για μένα, αλλά σχεδόν δεν πήρα βοήθεια ούτε από τις αλλαγές ούτε από τίποτα. Το κακό είναι ότι μας έφτασε στην βαθμολογία η Arsenal. Να σας δείξω και το επόμενο παιχνίδι του πρωταθλήματος και να δούμε και τη βαθμολογία. Πριν πάμε να παίξουμε με την Paris Saint-Germain, βάλαμε αναπληρωματικούς κυρίως με την Leicester και όπως βλέπετε εδώ 5-0 χαλαρά, σε ένα παιχνίδι όμως που δεύτερο άσχημο νέο μετά την ήττα με την Norwich και χειρότερο νέο είναι ο τραυματισμός του Ζίβκοβιτς. 3 μήνες έξω. 3 μήνες έξω, στο χειρότερο χρονικά σημείο που θα μπορούσε να μας τύχει να μείνει εκτός ο Ζίβκοβιτς. Και το λέω αυτό γιατί όπως βλέπετε δεν μένουν πολλά παιχνίδια μέχρι το τέλος. Έχω 1, 2, 3 ντέρμπι εκτός έδρας. Με City, με Tottenham και Everton. Μόνο εύκολο δεν είναι το πρόγραμμα. Και στο πρωτάθλημα αυτή τη στιγμή, πάλι καλά, έχασε η Arsenal 3-0 με την Tottenham. Και είμαστε με ένα παιχνίδι λιγότερο, ένα πόντο μπροστά. Πάλι θα κονταραχτυπηθούμε στην τελική ευθεία με την Arsenal για το πρωτάθλημα, όπως και στην προηγούμενη χρονιά. Ευελπιστώ να το πάρουμε και φέτος. Ήδη η διοίκηση μου έδωσε 115 εκατομμύρια budget, επειδή προκριθήκαμε στο Champions League της επόμενης περίοδου. Να δούμε τι θα μας δώσει άμα πάρουμε και το πρωτάθλημα και με τις νέες χορηγίες. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε ένα μεγάλο διπλό. Ας κάνουμε και παραπάνω από ένα διπλό. Αν πάρουμε όλα τα παιχνίδια, ειδικά με τη City, τι το χρωστάμε. Τώρα, να μπούμε στο ζουμί της υπόθεσης. Ας δούμε τι έγινε στο πρώτο παιχνίδι με την Paris Saint-Germain εκτός έδρας. Χάσαμε 3-2 σε ένα παιχνίδι που δικαιούμασταν να χάσουμε και παραπάνω, αλλά χάσαμε κάποιες απίστευτες ευκαιρίες στο τέλος του παιχνιδιού. Όπως βλέπετε εδώ, χάναμε 3-0 μέχρι το 80. 3-0 μέχρι το 80. Να σας δείξω πως κατέβασα την ομάδα για αρχή. Ένα λεπτό, ωραία. Τον Καμάτσο τον έβαλα πίσω από τον Τζαν και τον Μίλνερ. Είπα να κατεβώ λίγο με αμυντική διάθεση και βρεθήκαμε να χάνουμε 2-0 στο ημίχρονο. Γύρισα την ομάδα, έβγαλα τον Τσαν, έβαλα τον Λαλάνα σαν δεκάρι στη θέση του Καμάτσο, γύρισα τον Καμάτσο στη θέση του Τσαν. Μπήκε ο Λαμέλα δεξιά, μπήκε και ο Ρίτζι δεξιά και κάπως ξεκινήσαμε και κάναμε επιθέσεις. Το θέμα ποιο είναι? Ότι φάγαμε και τρίτο γκολ και μετά ξυπνήσαμε.
Αφού παίξαμε και με δεκάρι το Λαλάνα, μετά ξυπνήσαμε. Το κάναμε 3-1, το κάναμε 3-2, μπορούσαμε να το κάνουμε και 3-3. Έχασε ένα απίστευτο τετατέ τον Περαχίνο. Δηλαδή λέω πραγματικά, Χριστέ μου, λέω τι χάνεις εκεί. Τέλος πάντων, 3-2, από 3-0 πολύ προτιμότερο το 3-2. Δόξα τω Θεώ που χάσαμε μόνο με ένα γκολ διαφορά. Και πάμε στον επαναληπτικό, το οποίο ήθελα να σας το δείξω, γιατί όπως σας είπα στην αρχή του βίντεο μου φέρνετε τύχη γενικά. Έχουμε σκοπό να περάσουμε, η αλήθεια είναι. Και θέλω να περάσω και να πετύχω την Arsenal. Της το χρωστάω τόσο πολύ να την κερδίσω. Βασικά θέλω να την ξεφτυλίσω για να την κερδίσω. Η οποία Arsenal στο πρώτο παιχνίδι της με τη Real για τις 8 του Champions League κέρδισε 3-0. Δηλαδή εντάξει, οκ. Πια η Arsenal. Αν φαίνεται το manager μας τρολάρει όλους μαζί. Δεν μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει. Επίσης, μια μεταγραφή που έκλεισα για το καλοκαίρι, Gonzalo Guedes, οι περισσότεροι τον ξέρετε. Wonderkid ο συγκεκριμένος, με 15 εκατομμύρια, ήταν transfer list, διαφορετικά κάτω από 50 μπορεί να μην τον έπαιρνα. Σκέφτομαι τι να κάνω το καλοκαίρι, σκέφτομαι να σας πω την αλήθεια μου να δώσω Κουτίνιο, να παίξει ο Λαλάνα δεκάρι, και ο Wilson μπορεί να παίξει δεκάρι, αλλά σκέφτομαι να δώσω Κουτίνιο πραγματικά, να κρατήσω μόνο τον Φερμίνο, να παίζω με τον Λαλάνα και να παίζω Γκουέντα αριστερά. Εκτός κι αν βρω κάτι καλύτερο για αριστερό εξτρέμ και δώσω τον Γκουέντες δανεικό. Θα δείξει, δεν ξέρω, ακόμα το σκέφτομαι. Το σκέφτομαι ακόμα, η αλήθεια είναι, άμα βρω κάτι καλό θα την κάνουμε την μεταγραφή. Η αλήθεια είναι, ρώτησα για Μπέιλ, γιατί η κούπα με τα αυτιά είναι όνειρο. Ρώτησα για Μπέιλ, μου είπε η Real 130 εκατομμύρια. Εγώ μέχρι 70 θα τα έδινα για τον Μπέιλ, αλλά όχι και 130, ούτε καν. Οπότε το αφήνουμε όπως έχει και πάμε σιγά σιγά να μπαίνουμε σε ρυθμούς επαναληπτικού με την Paris Saint-Germain, που από την έγκυη στιγμή που έχουμε χάσει μόνο με ένα γκολ διαφορά, πάλι καλά, χάσαμε 3-2, θεωρώ ότι έχουμε ευκαιρίες να πάρουμε το match. Θα πρέπει να παίξουμε καλά όμως, να σας πω την αλήθεια μου. Θα πρέπει να παίξουμε καλά για να το πάρουμε. Έχουμε και τα νέα αυτά. Τι έγινε? Ωραία. Ωραίο νέο. Εκτός δράσης σε Creswell για 7 με 10 μέρες. Να αγωνιστεί τραυματίας, δεν μας νοιάζει τώρα. Θέλω να αγωνιστεί τραυματίας. Παίζουμε με την Paris Saint-Germain. Είναι κρίσιμο το παιχνίδι. Διαφορετικά μπει ο Flanagan στη θέση του, αλλά θέλω καθαρό αριστερό back, ο οποίος Creswell με κάνει πάρα πολύ καλή χρονιά. Και είναι κρίμα. Άντε να δούμε και πότε θα γίνει το update, να βγει αυτό το month. Εδώ έχουμε βαρεθεί, δηλαδή δεν ξέρουμε τι μήνα είμαστε. Πρέπει να σταματήσει, ας πούμε, για να δούμε εδώ στην ημερομηνία που βρισκόμαστε. Έχουμε χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Λοιπόν, από αυτούς που μας έβγαλε από τη Γερμανία δεν μας ενδιαφέρει κάποιος άλλος. Έχουμε και τις αποστολές των Scout. Άντε να μπούμε σιγά σιγά στο παιχνίδι. Έφτασε η μέρα, όπως βλέπετε εδώ, για να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, και πάμε να δούμε. Μερούλι κάτω από τα goal post, που το κράτησε το παιχνίδι παρόλα τα goal που φάγαμε, αλλά δεν θα μπει ο Μπαλάντα. Θα παίξουμε με Σκρτέλ και Λόβρεν. Δεξιά το Klein που μπήκε αντί για τον Chambers και ήταν πολύ καλύτερος. John Flanagan αριστερά αντί για Rose. Δεν ξέρω, δεν έχει παιχνίδια στα πόδια του, η αλήθεια είναι. Θα πάρουμε μαζί και τον Chambers και τον Καμάτσο φυσικά. Θα παίξουμε με Λαλάνα αριστερά, Λαμέλα δεξιά. Για να δούμε. Ο Φερμίνο ακόμα δεν είναι έτοιμος, Οπότε τότε θα παίξουμε με Λαλάνα δεκάρι. Θα μπει και ο Origi από την αρχή δεξιά, αλλά σαν εσωτερικός επιθετικός επίθεση. Θα μπει και ο Μπεραχίνο στην επίθεση. Μίλνε στο κέντρο οπωσδήποτε μαζί με Χέντερσον. Αυτή η διάδα πραγματικά δύσκολα σπάει γενικά. Θα πάρουμε και Φερμίνο μαζί, μήπως και χρειαστεί. Εμρέ Τσάν, Wisdom, έξω Μπαλάντα γιατί δεν έπαιξε καθόλου καλά, αφού τον άλλαξα κιόλας. Δεν έπαιξε καθόλου καλά και πάμε να πάρουμε το ματσάκι. Νομίζω ότι κατεβάζω καλή εντεκάδα. Δεν θα μπορούσα να είναι καλύτερη.
Έχω ήδη αλλαγές, τον Knight, τον Γκρέσουελ, τραυματίες, το Ζίβκοβιτ. Και στο χειρότερο σημείο της χρονιάς πάντα γίνεται αυτό. Και μετά λέω γιατί παίρνω και άλλους παίκτες. Όχι, δεν είναι έτοιμος ακόμα Φιρμίνο, ρε φίλε, γι' αυτά δεν τον βάλαμε μέσα. Ψιλαμεντική η διάθεση της Paris Saint-Germain. Λούκας Μόρα και Καβάνι, μάλιστα. Και δύο γρήγοροι μπροστά. Χρωστάμε έτσι επιθετικά. Μπράβο, αγόρια μου. Όλοι να έχετε κίνητρο. Μπείτε μέσα, φάτε τους. Για να δούμε τι θα δούμε. Να φτιάξουμε πάλι την ταχύτητά μας. Ορίστε. Λίγο πιο χαλαρά. Να προλαβαίνουμε να βλέπουμε και τίποτα. Λοιπόν. Και θέλουμε οπωσδήποτε να επιτεθούμε, να βάλουμε γκολ και να περάσουμε στον επόμενο γύρο. Και με μισό 0 που λέει ο λόγος, δεν μας νοιάζει πραγματικά. Αρκεί και να κερδίσουμε. Εδώ γυρνάει η μπάλα πίσω. Λόβερ, ναι, άμα είχαν στην κεφαλιά από τον Λούκας Μόρα, Μπεραχίνο, έλα αγόρι μου. Ωραία στον Ορίτζι, ευκαιρία γκολ 1-0. Ναι, ναι, ρε Ορίτζι, παιχταρά μου, 18 γκολ. Ναι, ναι, μπράβο. Πολύ καλή αρχή. Πολύ καλή αρχή. 1-0. Μπράβο, μπράβο, πολύ καλό γκολ. Ξεκινήσαμε πολύ καλά. Ξεκινήσαμε πολύ καλά. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα Συρίγου. Εδώ ο Μίλνερ. Ευκαιρία Μπεραχίνο. Λαμέλα. Έλα, κράτα λίγο αγόρι μου. Βγάλει μια καλή σέντα τώρα. Ωραία. Αχ, γιατί. Κάνε εκεί το 2-0 να τους τελειώνουμε από το 15. Αχ, ευκαιρία. Καλή. Τέλος πάντων. Πάμε. Είναι επικίνδυνη η Paris Saint-Germain. Δεν πρέπει να τους αφήσουμε γενικά. Καβάνι, ευκαιρία, Ρούλι. Μπράβο. Μπράβο, μωρή παιχτάρα. Μπράβο. Μπράβο. Το Λαπόρτε εντωμεταξύ τον ήθελα. Το καλοκαίρι, ο Ρίτζι. Για να δούμε. Τι θα κάνει τώρα. Γκολ! Πω τι έβαλε ο άνθρωπος. Πω τι έβαλε ο άνθρωπος. Τι έκανε εκεί. 2-0. Απίστευτο. Πω τι έβαλε ο άνθρωπος. Εντάξει. Ωραία. Τι να τους δώσω ομιλία τώρα. Οι τύποι έχουν μπει μέσα και θέλουν να καθαρίσουν το παιχνίδι. Ενθάρρυνση. Να τους βάλουμε και τρίτο γκολ να τελειώνουμε. Πραγματικά δεν περίμενα τόσο καλή αρχή στο παιχνίδι. Ήδη είμαστε στο 23 και κερδίζουμε 2-0. Πολύ σημαντικό προβάδισμα. Και ένα γκολ να φάμε πάλι εμείς περνάμε. Γιατί έχουμε βάλει 2 εκτός έδρας. Αλλά δεν παίζουμε με καμιά μικρή ομάδα. Έτσι, και έχουμε δείξει τάσεις αυτοκτονίας. Λόβερν, μεγάλο παιχνίδι σήμερα. Τελικά ήταν καλή η σκέψη μου να βάλω τον Ορίτζι μέσα και να παίξει σαν δεξής επιθετικός. Ωραία. Να τελειώσει και το ημίχρονο. Να δώσουμε άλλη μια ενθάρρυνση στα αγόρια μας. Μπράβο. Μπράβο. Βασικά συγκεντρωθείτε τώρα. 2-0. Και μάλιστα από όσες φάσεις έχουμε δει τις κάναμε γκολ. Αυτό είναι το θέμα. Ειδικά σε τέτοια μάτς, τα οποία είναι και σε 2 παιχνίδια κρίνεται η τύχη σου. Να πάμε στους 4 και κανείς δεν ξέρει τι πρέπει να γίνει. Παθιασμένο οπωσδήποτε. Πολύ χαρούμενος έτσι πως παίζουμε. Χέντερσον και Μίλνερ. Όποιος έχει Liverpool ή όποιος σκέφτεται να ξεκινήσει save με τη Liverpool, να ξέρετε ότι αυτοί οι δύο δεν βγαίνουν από την εντεκάδα. Πραγματικά ένας είναι καλύτερος από τον άλλον. Πάμε τώρα. Πάμε να βάλουμε και τρίτο. Τι έχουμε εδώ. Φαουλάκι, εντάξει. Μας κόψαν την επίθεση. Αλλαγή. Ο Λαλάνα δεν παίζει καλά, από όσο βλέπω. Αλλά δεν θα βγει κανείς ακόμα. Είναι νωρίς. Ωραία, ο Ρίτζι. Αχ. Μπορούσε να ήταν λίγο καλύτερη σέντρα σε κύριε αγόρι μου. Αλλά εντάξει, έχεις βάλει γκολάρα. Οπότε δεν μιλάω καθόλου. Ματουιντή. Κλεύστηνα κάποιος. Μην τον αφήσετε. Τη Μαρία Καβάνι, ευκαιρία. Εδώ πέναλτι. Όχι. Σκτέλ έκανε το πέναλτι. Πιά στο ρερούλι να τρελαθούμε. Στο 51 είμαστε. Βεράτη, ευκαιρία. Ορθιωστό το φαγε. 2-1. 2-1. Παθιασμένα. Ενθάρρυνση. Το φάγαμε τον γκολ. Δυστυχώς είναι νωρίς το παιχνίδι. Ακόμα εγώ σας το είπα. Πάμε. Φλάναγκαν. Νομίζω θα βγει ο Φλάναγκαν να μπει ο Ρόουζ. Έχει και κίτρινο ο Φλάναγκαν. Λαμέλα. Μόνος το πάει το παιχνίδι. Ναι. Μα του Ιντί με το που βάλανε γκολ βγαίνουν μπροστά. Ευκαιρία τη Μαρία. Το έβγαλε ο Ρούλι εδώ. Μεγάλη ευκαιρία για το 2-2 από την Paris Saint-Germain. Ακόμα δεν είχαν ισοφαρίσει και παραλίγο να βάλουν γκολ. Ναι, θα βγει ο Φλάναγκαν. Δεν παίζει καλά. Έχει και κίτρινη. Λοιπόν, για να το σκεφτούμε λίγο τώρα. Να βάλουμε τον Klein αριστερά και να βάλουμε τον Chambers ή να βάλουμε τον Danny Rose. Ας βάλουμε ένα καθαρό αίμα αριστερό back. Και επίσης
Θα βγει ο Λαλάνα να βάλεις ποιον όμως? Θα βγει ο Λαλάνα να μπει ο Φιρμίνο. Πάμε. Μπορεί να λείπει κανένα μήνα ο Φιρμίνο και παραπάνω, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να κάνει διαφορά. Βέβαια εδώ είναι μπροστά συνέχεια η Paris Saint-Germain τώρα. Και αυτό δεν είναι καλό. Ευκαιρία! Πάλι το βγάλε ο Ρούλι. Δεν έχουν μπει καθόλου καλά στο δεύτερο ημίχρονο οι παίκτες μας. Καθόλου καλά όμως. Ευκαιρία, πάμε. Πάμε εμείς μπροστά τώρα. Λαμέρα, Μίλνερ. Τέλειωστε τώρα, παιδιά. Ησυχάσουμε. Εδώ ο Σιρίγου τι έβγαλε ο τύπος. Κλάιν. Η μπάλα έχει βγει κόρνερ. Γιατί δεν μας το έδωσες και έκοψε στη φάση? Δεν μπορώ να καταλάβω. Ο Λαμέλα δεν παίζει κι αυτός καλά τώρα. Έχει και την κίτρινη. Δεν ξέρω. Για πάμε να δούμε λίγο, να κάνουμε κάποιες αλλαγές στην ομάδα. Ναι, θα βγει. Θα βγει, αλλά ποιος θα μπει? Είναι και αυτό. Το ποιος θα μπει είναι το θέμα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε Λαμέλα να παίξει αριστερό Φιρμίνο. Για να δούμε. Σαν εσωτερικός επιθετικός. Ωραία. Θα βγει ο Λαλάνα και θα μπει στη θέση του. Θα βάλουμε το Μίλνερ στη θέση του και θα μπει ο Καμάτσο, ο οποίος Καμάτσο θα παίξει κεντρικός κόφτης. Έτσι, ακόψουμε και με κάμια πάσα κάτι. Χέντερσον, Λαμέλα, Μπεραχίνο, για τον Ορίτζι. Έλα παιχταρά μου, μπορείς. Σέντρα, Φιρμίνο, νότο, σας το είπα. 3-1. 3-1, μπήκε μέσα ο παιχταράς και το βάλε. 18 γκολ. Σας το είπα. Τουλάχιστον βγαίνουν οι αλλαγές μας. Τουλάχιστον βγαίνουν οι αλλαγές μας. Κάτι είναι γι' αυτό. Πάμε ρε παιδιά, πάμε ρε παιδιά. Λοιπόν, 3-1 και τώρα η αλήθεια είναι ότι δεν πρέπει να φάμε γκολ, γιατί 3-2 έχει λήξει και το πρώτο παιχνίδι. Ρόουζ, Μίλνερ, Καμάτσο. Ωραία στον Ορίτζι, κάτω. Αχ, τι έβγαλε. Τι έβγαλε ο τύπος να τελειώσει με το μάτς. Μίλνερ, κεφαλιά του Λόβρεν, Χέντερσον. Πω, τι έβγαλε. Έλα, Χέντερσον, του την κλέψαν. Ναι, εντάξει, εκεί λίγο το παράκανες. Κλάιν, κόφτε τους. Πρέπει να το κρατήσουμε το σκορ. Είναι κρίσιμα τα λεπτά που απομένουν. Μίλνερ, ευκαιρία, Μπεραχίνο, κόβεται, Καβάνι. Όχι ρε παιδιά, Μόουρα απέναντι στο Ρούλι το έβγαλε. Ο Ρούλι έχει κρατήσει το σκορ σήμερα. Και ακόμα και το ένα γκολ που έχει φάει είναι από πέναλτι. Έχει κρατήσει το μάτς. Μπράβο, πολύ καλή επιλογή να τον εβάζω στο Champions League το συγκεκριμένο τερματοφύλακα αντί για τον Μινιολέ που μου κάνει κάτι γκάφες που και που. Ευκαιρία τώρα με την Paris Saint-Germain. Τι έδωσε εδώ ρε παιδιά? Τι έδωσε εδώ ρε παιδιά? Αλλού είναι η φάση, αλλού έδωσε φάουλ. Και κόκκινη. Ωραία, μας έκοψε μόλις τα πόδια. Τέλεια. Τέλεια ο τύπος. Ωραία. Πάμε να κάνουμε αλλαγές. Τη Μαρία θα το βάλει από εκεί. Τι θα κάνει? Είχαμε εκεί που δεν θα το βάλει. Πάλι καλά, έξω. Αντεπίθεση. Αντεπίθεση, θα βάλουμε τους παίκτες μας. Κρατήστε ρε μάγκες λίγο ακόμα. Παίζουμε και τώρα με 10. Είναι δύσκολο το μάτς. Μίλνερ. Ευκαιρία του Μπεραχίνο. Γκολ 4-1. Ναι. Ναι μωρέ, ναι. Και τώρα κάπου τελειώσαμε. Άντε μωρέ, άντε με 10 παίκτες. Άντε μωρέ. Μπράβο μωρέ ομάδα. 4-1. Από τι παιχνιδάρα είναι αυτή? Τι κάνανε τα άτομα? Μεγάλε Μπεραχίνο, σκοράρεις μέσα στο Παρίσι, κάνεις το 3-2 και τώρα τους δίνεις το τελειωτικό χτύπημα. 4-1 και πάμε στους 4. Φέρετε μας την Arsenal. Θα κάτσουμε να δούμε και την κλήρωση μαζί. Παιδιά, σας το λέω, είστε γουρλίδες. Βλέπετε πολύ ωραία μάτς και στα 3 βίντεο, στα 3 από τα 4 βίντεο. Κοιτάξτε εδώ. Βέβαια, εντάξει. Κάναμε πάρτι. Παίξαμε πάρα πολύ καλά. Περάσαμε. Όσο παίζουμε τόσο καλά εντός έδρας, δεν φοβόμαστε τίποτα. Πώς να είμαι, εκστασιασμένος είμαι. Εντάξει, ναι, εννοείται. Υπέροχο συναίσθημα. Σαν τον Μπεραχίνο, τα λέμε. Εντάξει, ο Ρίτζι πραγματικά τι γκολ έβαλε ο τύπος. Μια έκδοση προειδοποίησης για την κόκκινη που πήρες. Τι να πω, πραγματικά δεν περίμενα ότι θα ήταν τόσο εύκολη η νίκη. Παίξαμε καλά όμως. Ο Ρούλι μας κράτησε μέσα στο παιχνίδι κάποιες στιγμές, μπορούμε να το πούμε και αυτό. Ρεκόρ εισπράξεων μάλιστα. Και έχουμε και λέμε τώρα.
Παίζουμε με την Sunderland σε 3 μέρες εντός έδρας. Μάτς που πρέπει να πάρουμε. Έχουμε ένα λιγότερο. Αν κερδίσουμε, πάμε στο συν 4 από την Arsenal. Και τουλάχιστον θα έχουμε την ευκαιρία να πάρουμε και ένα χ. Γιατί έχουμε και δύσκολες έδρες να παίξουμε. Αλλά δεν φοβόμαστε τίποτα. Πραγματικά η ομάδα έβγαλε τον καλύτερο της σε αυτό. Παρά τις απουσίες, παρά τους τραυματισμούς. Βοήθησαν και οι αλλαγές. Πήρα σωστές επιλογές στις αλλαγές και βοηθήσανε. Ειδικά με το Φιρμίνο που βάλει τον γκολ. Και ο Καμάτσο βοήθησε που μπήκε, γιατί έπαιξε άμυνα το παλικάρι. Και ενώ είχα το wisdom να βάλω μέσα, προτίμησα να αφήσω τον Καμάτσο. Θα πάμε να δούμε και την κλήρωση μαζί. Πέρασε η Μπαρτσελώνα, πέρασε η Arsenal και πέρασε και η Bayern. Όχι, θέλω την Arsenal. Θέλω την Arsenal. Της το χρωστάω. Θέλω να πέσω μαζί της. Για να δούμε. Θα δούμε και την κλήρωση, παιδιά, και μετά λογικά θα τα πούμε πάλι είτε στον πρώτο είτε στον δεύτερο ημιτελικό. Μάλλον στο δεύτερο. Μάλλον στο δεύτερο παιχνίδι του ημιτελικού. Γιατί πολύ απλά φαίνεται γούρι, μου φαίνεται τύχη και εντάξει, τώρα μιλάμε για ματσάρες, έτσι. Έχετε δει τα τελευταία 3 μάτς που έχετε δει είναι ματσάρες, το ένα καλύτερο από το άλλο. Μακάρι να είχε και το PC να ήταν 3D ανάλυση και όχι 2D, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Το θέμα είναι το αποτέλεσμα. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε την κλήρωση. Δεν μας νοιάζουν όλα τα υπόλοιπα, πραγματικά. Ναι, εντάξει, είμαστε πολύ αισιοδόξοι. Αξίζουμε την πρόκληση, όχι τι αξίζουμε να πάρουμε το πρωτάθλημα, έτσι. Αυτά τα πράγματα, λίγο συνεντεύξεις. Θα κάνουμε κάποιες αλλαγές. Είναι το Anfield από όρθι το βρήριο. Έχουμε χάσει μόνο 2 μάτς και αυτό από την Arsenal και τη City. Δεν θυμάμαι να έχουμε άλλες απουσίες μέσα στο Anfield. Εδώ είμαστε. Προβολή κλήρωσης. Αυτόματη κλήρωση. Liverpool, εντός έδρας πρώτο παιχνίδι. Καλώς τα παιδιά. Ούτε παραγγελία δεν το είχαμε κάνει. Chelsea πέρασε, όχι η Bayern, με συγχωρείτε. Liverpool Arsenal, με το πρώτο παιχνίδι να είναι στο Anfield. Και έχουμε και λέμε, για να δούμε πότε θα τα ξαναπούμε. Λογικά, παιδιά, θα τα πούμε εδώ, στον επαναληπτικό, εκτός έδρας. Θα παίξω τα υπόλοιπα παιχνίδια. Μπορεί να τα πούμε και νωρίτερα, ανάλογα και να δω και εγώ το πρόγραμμά μου πότε μπορώ να ανεβάσω και να γράψω βιντεάκι. Αυτά προς το παρόν. Ευχαριστώ και πάλι που με παρακολουθήσατε. Περιμένω σχόλιά σας, κριτικές, τα πάντα, ευπρόσδεκτα όλα. Να είστε καλά, καλό βράδυ, καλά παιχνίδια να έχετε.